Έλα, πάμε σιγά σιγά. Πάμε μέχρι να ξεκινήσει το δεύτερο, παιδιά. Για 1/4. Προσωρινό 1/4 είναι, για το ημίχρονο. Έλα. Έλα ρε. Καλά πάνε, καλά πάνε. Καλά πάνε. Πιέζουνε σωστά. Έχω ξεχωρίσει 3 ήδη. Τσιριβέγια είναι ο ένας. Ακόμα και ο Μπακασέτας πιέζει ρε φίλε. Πελίστρη και Κυριακόπουλο φίλε. Κυριακόπουλος είναι παιχτάρα ρε. Μιλάμε. Τι θέλω να σου πω. Το ξέχασα τώρα ρε μόνο. Θα σου πω. Ακόμα και ο Μπακασέτας πιέζει ρε φίλε. Εντάξει, δεν είναι... Στο Μπελίστρη η δεύτερη φάση που τέτοιο είναι πέναλτι και στο Βαγενή δεν είναι κόκκινη να ξέρεις, δεύτερη κίτρινη. Δεν πάει καλά η διατησία, η διατησία δεν πάει καλά. Είναι αυτό που λέγαμε και από πέρσι, δεν μας σέβονται, δεν μας φράγμα του κάνει, όχι δεν είναι τίποτα, φράγμα είναι στο Βαγενή. Δεν είπα ότι δεν είναι τίποτα. Αλλά σου λέω πήγαμε καλά για δεν έχει πιεστεί ο Ντουμπά ρε, δεν έχει πιεστεί. Ο Ντουμπά. Στο ψηλό παιχνίδι μια χαρά τους πάει. Ό,τι στάμασε εμίχουν, αλλά... Ναι, άμα βγάλεις τον Μπελίστρη και βάλεις στο Ντετέ, το έδεσαι στο τέτοιο. Καλύτερα να βγάλει τον Μπακασέτα και να βάλει τον Ντετέ. Πας καλά να βγάλει τον Μπελίστρη, τρελοί είστε όλοι. Μια χαρά είναι ο Πελίστρη. Πελίστρη, ο καλύτερος παίκτης είναι μέσα. Ναι, και να σου πω και κάτι, ο γκολ που κάνει σε πιο δύσκολη θέση ήταν από ότι ήταν ο Τζούρις. Άκουσες τύπο speaker για τον Τζιριβέγια. Ρε φίλε, κάνουνε φασαρία ο κόσμος εκεί στο γήπεδο και δεν μπορώ να τον ακούω. Τσιριβέγια είναι παντού. Ο Τσιριβέγια ξέρεις τι γίνεται στην πηγή του Τσιριβέγια. Είναι λες και παίζει 5 χρόνια στο Παναθηναϊκό. Ναι. Όχι, ξέρω ρε φίλε, μακάρι να συνεχίσουν έτσι και να μην είναι... Κάτσε έρθει και ο Κυρνίκος έρχεται τώρα. Του έστειλα μήνυμα και έρχεται. Ο Κυρνίκος. Έλα Κυρνίκο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνεις? Τίποτα, ένα σεντερφόρ ρε παιδιά, τίποτα άλλο. Ένα σεντερφόρ. Εντάξει, δεν μπορείς να πεις ότι ήταν... Δεν πατάμε περιοχή ρε Στέλιο καθόλου. Δεν πατάμε καλά περιοχή. Τέλος πάντων, εντάξει και φάσεις, τα πλάγια ομάδα, πλαγιοκοπή. Τίποτα από πλάγια, είμαστε πολύ δυνατοί. Είναι ο Κυριακόπουλος. Μακάρι να συνεχίσουν έτσι. Μια χαρά, ο άξονας. Δεν θα τη βγάλει στο γάμο του Καραγκιόζη. Δηλαδή, σέντρες του πάνε εκεί που πρέπει. Και ο Γιώργος απ' την άλλη. Και ο Τζούρισιτς, καλά ο Πελίστρη, εντάξει, κρίμα που δεν έβαλε το... Πελίστρη... Μα έλα να σου πω, Κυρνίκο, ήταν από δύσκολη θέση. Ο Τζούρισιτς έπρεπε να το βάλει εκεί. Και όχι ο Πελίστρη ήταν εντελώς πλάγια, δηλαδή δεν του καταλαβαίνω. Αλλά κι άλλος βρέθηκε σε κενία στην Μια χαρά είναι ο Πελίστρη, Φόξ. Μια χαρά πιέζει και τέτοιο. Και θα τους πάρει και κόκκινη κάρτα στο τέλος. Πολύ καλός είναι, πάρα πολύ καλός. Κρύβουμε τον Μπακασέτα. Να βάλει τον Τουρίστα τον Τετέ μέσα. Αν δεν θέλετε τον Πελίστρη, να βάλει τον Τουρίστα τον Τετέ. Όχι ρε, τι λες τώρα. Η επιτυχία του Βιτόρια είναι ότι μετά το 5 λεπτό έκρυψε τον Μπακασέτα στο κέντρο αμυντικά. Ανέβασε πιο ψηλά τα στόπερ, έκλεισε ο Πελίστρη λίγο πιο κοντά στο κεντρικό άξονα και κρύβουνε τον Μπακασέτα. Ακόμα και ο Μπακασέτας πιέζει. Ακόμα και ο Μπακασέτας πιέζει. Φέτος τρέχει. Απλά είναι πολύ κακός. Τέλος πάντων δεν είναι αυτό που έχουμε συνηθίσει ο Ιωαννίδης. Να βλέπεις τον Ιωαννίδη σε έναν εναντίον ενός τώρα και να μην επιχειρεί να περάσει τον αντίπαλο. Μάλλον του το έχει κόψει αυτά τα περσινά. Του τα έχει κόψει. Να προσπαθεί να τους περάσει όλους. Και προσπαθεί να παίξει απλά. Ποιος δεν ξέρει μπάλα? Ο Πελίστρη δεν ξέρει μπάλα? Τι λέτε ρε παιδιά? Για να δούμε. Να δούμε και πώς θα αντέξουν. Γιατί έχουν παίξει σε πολύ ψηλή ένταση. Θέλω να δω πόσο θα αντέξει και τι αλλαγές θα κάνει στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ πέρα δεν αντέχουν οι Rangers. Και ο άλλος ο Πολωνός δεν έχει την ταχύτητα παιδιά για αυτό το παιχνίδι. Ο μόνος καλός παίκτης που έχω δει εγώ μέχρι στιγμής στο Rangers είναι ο Κέρτης. Κοίταξε, αν δεν παίξει ο Ταβερνιέ να περάσει τις κάθετες μέσα στην περιοχή, οι υπόλοιποι είναι κουλοί, δεν είναι. Έχουν κλείσει διαδρόμους Ταβερνιέ, δεν μπορούν. Ναι. Παίζει πολύ καλά ο Παναθηναϊκός.
και πιέζει και σωστά. Βγαίνουν πάρα πολλές φορές πρώτοι στην μπάλα. Ωραία, εντάξει, καλά δείγματα. Δεν ξέρω πώς θα έρθει το μάτς. Αυτό που βλέπω εμένα μου αρέσει. Μακάρι να συνεχίσουν έτσι, πιστεύω ότι μέχρι το 70 Παίζουν θα ωραίο αντέξουν. παιχνίδι. Δεν είναι ότι είναι άσχημο να πεις ότι. Πρέπει, ένα γκολ έπρεπε να το έχουν βάλει, ρε παιδιά. Ένα γκολ έπρεπε να το βάλει. Παίζουμε καλά, Αυτό που πρέπει παίζουμε να βλέπει η καλά. ευρωπαϊκή ομάδα. Δηλαδή έχω Ταχύτητα τον και Παναθηναϊκό, πάση. έχω ανώ τον Παναθηναϊκό επί Γουζονίδη έτσι. Ναι, καλές αλλαγές μπάλας. Δηλαδή, μέσα στο πρώτο δεκάλεπτο είχαν κάνει 3-4 βίαστα λάθη, μετά κοπήκαν όλα. Οι πάσες έχουν ακρίβεια. Ελπίζω Αλλά- αυτός ο Καράφλας, ο πρόεδρος μας, να βάλει μυαλό. Ελπίζω έτσι, να μην είναι πω, ο δεν ίδιος ξέρω. μαλάκας που είναι Απλά ο 13 μόνος- χρόνια τώρα. Ο μόνος σήμερα που μου αρέσει πιο πολύ από όλους και ξεχωρίζει και φαίνεται ότι είναι παντού μες στο γήπεδο είναι η Τσιρβέγια. Δεν Ναι, ξέρω. ναι, ναι. Είναι καταπληκτικό χαφ. Εμένα ο Είναι Τσιρβέγια μου αρέσει. καταπληκτικό χαφ. Δεν ξέρω, εμένα μου θυμίζει, τι να σου πω τώρα, εποχές Μίκλαντ. Μίγκλαντ. Τσιρβέγια. Κόβει δίνει. Και δίνει, δεν δίνει δίπλα. Και είχαμε, αν θυμάσαι, είχαμε Είναι ενδιασμούς μπροστά. για τα... Είχαμε Αλλάζει ενδιασμούς. παιχνίδι, πολύ ωραίος παίχτης. Πάρα πολύ ωραίος. Είχαμε, Τσιρνίκο, είχαμε ενδιασμούς για τον Τσιριβέγια όλοι, και εγώ βέβαια δεν είχα δει, για τα αμυντικά του καθήκοντα. Μια Ναι, χαρά σωστό. έχει πάει. Αμήνεται με διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι το σκληρό το αμυντικό χαφ. Είναι όμως πάρα πολύ έξυπνος. Ξέρει, διαβάζει που θα πάει η μπάλα. Ναι, Ισπανός Αυτό είναι, μωρέ, μοιάζει τι με περιμένεις. σε αυτό μοιάζει με το Ρουμπέν, αλλά είναι ακόμη πιο γρήγορος. Ο Ρουμπέν ήταν είναι πολύ αργός, το Τσιρνίκο. να έχει στο 6 μυαλό, ένα μυαλωμένο παίχτη, να διαβάζει τα παιχνίδια να είναι μυαλό, είναι πολύ καλό. Θα κλείσω ρε μόλις ξεκινήσει το δεύτερο. Το Αιώνια, πρόβλημα πιστεύω. είναι για τον Παναθηναϊκό είναι το κάθετο παιχνίδι όταν θα παίξεις με κάποια πιο ποιοτική ομάδα από τους Rangers και θα μπορούν εκεί να εκμεταλλεύονται τον κάθετο των άξιων. Αυτό που είδαμε και στα φιλικά δηλαδή. Κάθετες που τρώγαμε στην πλάτη της άμυνας γιατί ο Ντουμπά είναι αργός. Αυτός είναι ο φόβος ο μεγάλος κιόλας. Ναι, αυτό εκεί. Όσο αυτό το πράγμα μπορούμε και το κρύβουμε, έχει καλός. Αλλά θα πρέπει να το αντιμετωπίσουμε καλύτερα μες στη χρονιά. Θα δούμε τώρα αρχή να Μακάρι. έχουμε τώρα Είπα και κάτι πριν. υπερβολικές Κάτι απαιτήσεις. είπα πριν. Περιμένω από τον Καράφλα να κάνει τις σωστές κινήσεις. Αυτό Ναι, το εγώ μάτι είναι φοβάμαι ο οδηγός. Καράφλας μη μου πουλήσει τον Πελίστρη και τον Βαγιανίδη και ξεκινήσουμε από την αρχή πάλι. Να πουλάει τους σωστούς παίχτες. Αυτούς πρέπει να φύγουν. Να πουλήσει Άσε να δούμε. τον Ιωαννίδη και να πάει να πάρει ένα σεντερφόρ. Αυτή είναι μια κίνηση που πρέπει να κάνει. Να βρει ένα στόπερ ακόμα. Λυσάξανε να πάρουν δεξί μπακ. Καλυμμένοι είμαστε από τα άκρα. Εμένα και ο Κότσιρας μου αρέσει. Πολύ έχει Μπα, φάει. όχι, όχι, Δεν όχι, είναι, όχι, δεν δεν είναι. Πολλές συμφωνώ. φόλοι έχει Δεν φάει ο συμφωνώ. Κότσιρας. Είναι αργός. Για αλλαγή του Δεν Βαγιανίδη κάνει μια αυτό, χαρά. δεν κάνει. Είναι Τώρα άμα αργός. πουλήσει δεν τον κάνει. Βαγιανίδη προφανώς θες κάτι καλύτερα. Εγώ πιστεύω ότι ο Τσάπρας να παίζει, να είναι στη θέση του Κότσιρα, αλλαγή του Βαγιανίδη δηλαδή. Πιστεύω ότι υπάρχουν ελπίδες, ειδικά μας στρωθεί με την ομάδα και μπει σε πρόγραμμα. Για φαντάσου σε αυτή την ομάδα να είσαι στον Ουνάι τώρα. Τώρα θα έχεις παστελώσει ήδη ένα. Να σου πω κάτι πάντως. Εγώ ξέρεις τι γνώμη έχω για τον Μπακασέτα. Δημιουργικά είναι πάρα πολύ καλός. Πολύ καλός. Είναι Απλά αργός. πρέπει να τον κρύβει στην άμυνα. Έτσι ψιλοπερπατάει. Αν και φέτος τρέχει. Δεν είναι αυτό που Εγώ είχαμε τον σήμερα. είδα, φίλε, εγώ τον είδα Τρέχει, Τσιρνίκο τρέχει. 2-3 Στα φορές και φιλικά τον έκλειψε είδα την να μπάλα. τρέχει. Α, μπράβο, τώρα πάμε να φέρουμε την κουβέντα εκεί. Τους έλειωσε ο άλλος στην προετοιμασία και τον Μπακασέτα και τον Ιωαννίδη. Δεν τους βλέπει που έχουν κόψει μούρες τους. Έχουν κόψει μούρες τους. Οι κοιλιές τους, φαίνεται. Φαίνεται, πρέπει να Γεγονός είναι αυτό. Απλά εντάξει. Τώρα θα περιμένεις να γίνει μια λογική κοιλιά τέλος Οκτώβρη, αρχές Νοέμβρη. Εκεί θα είναι λίγο ζόρικα τα πράγματα. Τέλος Εγώ πάντων. εγώ βλέπω ότι πλέον έχει επιλογή στον πάγκο. Έχει επιλογές. Ναι, Δηλαδή έχει, βλέπω τώρα βλέπει στον πάγκο και είναι ο Σιώπης, ξέρω εγώ. Ή είναι Ναι, ο ο Σιώπης. Σιώπης είναι δουλειά για το κέντρο. Είναι δουλειά. Να τον έχεις. Εντάξει, αυτό του Τσιριβέγια όμως δεν το έχει, δυστυχώς. Όχι, αλλά, δεν υπάρχει τώρα. Τσιριβέγια δεν είναι. αλλά Εντάξει, είναι box to box. ναι. Πόσους τσιριβέγια θα έχεις. Δεν γίνεται να έχεις πολλούς. Και που έχεις έναν ευλογία είναι. Θυμάμαι, λέει, που ποιοι κράζαν Τσιριβέγια. Και ο Τσιριβέγια κατευθείαν για το πρώτο φιλικό έδειξε ότι έχει καλά Τον στοιχεία. Κώστα τον ξέρουμε. Δεν ανέβηκε πριν σε ένα live του Τάσου, νομίζω. Το Καραϊσκάκι είναι αυτό από πίσω του. Ποιο είναι. Όχι, όχι, δεν είναι Καραϊσκάκι. Α, οκ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Όχι, θυμάμαι ρε Κρόκο. Καλησπέρα. Θυμάμαι, καλησπέρα. Όχι ρε Κρόκο, αλλά θυμάμαι ότι σε μερικά live που λέγανε ποιος είναι αυτός και τι μεταγραφή κάναμε. Και Ρε φίλε. τώρα
Εγώ Για δεν πες, θα- μας πει ο ποιος είναι Κώστας αυτός, η γνώμη παράδειγμα. του που Εγώ θα ανέβηκε. τον περιμένω να τον κρίνω με βάση το αγωνιστικό του παιχνίδι. Κρόκο, περίμενε λίγο να μιλήσει ο άνθρωπος που ανέβηκε. Παιδιά, εγώ να πω ότι χαίρομαι πάρα πολύ για το σύνολο. Μου άρεσε πάρα πολύ το πρώτο ημίχρονο. Το συμπέρασμα που έβγαλα είναι ότι φέτος θα έχουμε δύο καλά δίδυμα στα αμυντικά χαφ. Δηλαδή Τσιριβέγια Μαξίμοβιτς και Σόπι Τσέριν. Θα μπορούσαν να παίξουν και αυτά τα δίδυμα μαζί. Η αλήθεια είναι πως η ομάδα θέλει αριστερό εξτρέμ οπωσδήποτε. Πολύ καλός δημιουργικά ο Μπακασέτα σήμερα. Η άμυνα νομίζω έχει δέσει πάρα πολύ καλά με τα άκρα και με τα αμυντικά χαφ. Πιθανώς να θέλουμε και έναν επιθετικό. Αυτά έχω να πω. Εντάξει, κάτσε να περάσει τώρα με τη Rangers και θα δούμε. Τώρα Ναι, έτσι ναι, αλλιώς δεν αυτά. μπορεί να κάνει. Ναι, Με αυτή ναι. την ομάδα θα πάμε. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ναι, εννοώ μέχρι το Σεπτέμβρη, μέχρι τέλος της μεταγραφικής περίοδου. Καλώς ο Σε μένα, κύριο αν Χρήστο. Αν φωνάζει κάτι είναι το Σέντερφορ. Κύριε Καλησπέρα. Χρήστο, πες τη γνώμη Γεια σου σας, ρε και εσύ παιδιά. να μιλήσουμε. Άνοιξα μέχρι να αρχίσει το δεύτερο ημίχρονο. Εγώ σχολείο θέλω σου. την απολαμβάνω την ομάδα σήμερα. Και έχω πολύ καιρό να την απολαύσω την ομάδα. Ωραίο. Θυμίζει η ομάδα Ουζουνίδη. Όταν ήταν στα καλά Ακριβώς. του είχε διαλύσει ο Καράφλας. Ακριβώς. Και με τις ελλείψεις που έχει δημιουργία, έχει σφιχτή άμυνα, έχει εξαιρετικό κέντρο. Καλά τα είπε ο Κώστας για τα δίδυμα. Εξαιρετικό κέντρο και παίκτες που είναι πολύ προσιλωμένοι και συγκεντρωμένοι. Πραγματικά δεν μπορείς να βρεις ένα παίκτη που να υστερεί. Σε γεμίζει με ελπίδα αυτή η ομάδα. Και με τις ελλείψεις που έχει. Καλά παίζουν όλοι. Έχουν παίξει Δηλαδή, καλά. Και έχει μηδενίσει το παιχνίδι της Rangers. Οι Rangers δεν είναι ανάγκη να βγει κάποιος αύριο να πει ότι είναι ομαδούλα. Δεν είναι ομαδούλα οι Rangers. Έτσι. Δεν Είναι το παιχνίδι του Παναθηναϊκού. Νύπρο που παίζαμε μια εποχή. Δεν Είναι είναι, πολύ πιο δυνατή. είναι το παιχνίδι του Παναθηναϊκού που κάνει και έχει μικρύνει τη Rangers. Καλή συνέχεια. Ναι. Επίσης, Καλή συνέχεια κύριε Χρήστο. Λοιπόν, θα τα πούμε ξεκινάει στο παιδιά, τέλος. θα τα πούμε Χαρά. στο τέλος όποιος ανοίξει. τα χαρά στο Εγώ άνοιξα. Έλα, μπай.